Στην καρδιά της παλιάς πόλης του Σάλτσμπουργκ, στην ιστορική Getreidegasse αριθμός 9, υψώνεται ένα από τα πιο συγκινητικά μνημεία της παγκόσμιας μουσικής κληρονομιάς. Η Οικία Μουσείο Μότσαρτ. Το σπίτι όπου γεννήθηκε ο Μότσαρτ στις 27 Ιανουαρίου 1756. Το κτίριο, γνωστό και ως Mozarts Geburtshaus, είναι σήμερα ένα από τα πιο πολυσκέπαστα μουσεία της Αυστρίας και κάθε χρόνο προσελκύει εκατοντάδες χιλιάδες επισκέπτες από κάθε γωνιά του κόσμου. Η ιστορία αυτού του χώρου ξεκινά πολύ πριν τη γέννηση του ιδιοφυούς μουσικού. Το σπίτι χτίστηκε τον 12ο αιώνα και αργότερα έγινε ιδιοκτησία της οικογένειας Hagenauer, με την οποία συνδέθηκε η οικογένεια Μότσαρτ από το 1747 έως το 1773. Σε αυτό το διαμέρισμα του τρίτου ορόφου, όπου η οικογένεια διέμενε, ήρθε στον κόσμο ο Μότσαρτ και εκτέθηκε για πρώτη φορά στο πιάνο και το βιολί, τα όργανα που θα σφράγιζαν το μέλλον του. Καθώς ο επισκέπτης ανεβαίνει τις σκάλες του μουσείου, μεταφέρεται πίσω στον 18ο αιώνα. Τα τρία επίπεδα εκθέσεων αποκαλύπτουν όχι μόνο την καθημερινή ζωή της οικογένειας Μότσαρτ, αλλά και τη μουσική εξέλιξη του ίδιου του συνθέτη. Στον τρίτο όροφο εκτίθενται πρωτότυπα μουσικά όργανα του νεαρού Μότσαρτ, όπως το παιδικό του βιολί και το πρώτο του κοντραμπάσο, καθώς και πορτρέτα και έγγραφα της οικογένειας. Το δεύτερο επίπεδο είναι αφιερωμένο στο πάθος του Μότσαρτ για την όπερα, με εκθέματα που περιλαμβάνουν τον κλαβιχόρδο, όπου συνθέτει έργα Die Zauberflöte. Οι επισκέπτες εδώ βλέπουν επίσης σκηνικά και σκίτσα που αντανακλούν την ανάπτυξη του θεάτρου και της μουσικής στην εποχή του. Στον πρώτο όροφο, η ανακατασκευή των επίπλων και αντικειμένων της εποχής δίνει μια αίσθηση του πώς ζούσε η οικογένεια στο πλαίσιο της αστικής ζωής του 18ου αιώνα. Τα αυθεντικά έγγραφα, παρτιτούρες και προσωπικά αντικείμενα δημιουργούν μια άμεση σύνδεση με την προσωπικότητα του Μότσαρτ και τον κόσμο που τον διαμόρφωσε. Από το 1880, όταν η International Mozarteum Foundation μετέτρεψε αυτή την κατοικία σε μουσείο, η Οικία Μουσείο Μότσαρτ αποτελεί προορισμό απαραίτητο για κάθε λάτρη της κλασικής μουσικής και της πολιτιστικής ιστορίας. Η επίσκεψη εδώ δεν είναι απλώς μία ματιά στην παιδική ηλικία ενός μουσικού θρύλου, αλλά μία βαθιά εμπειρία που αποκαλύπτει πώς η μουσική και η ζωή ήταν αλληλένδετα στη δημιουργία του μεγαλύτερου μουσικού ιδιοφυούς της εποχής του.